Φύγαμε. Φύγαμε. Και για πού το βάλαμε πάλι? Για το μεγαλύτερο φεστιβάλ μπύρας. Όπως καταλαβαίνετε, προορισμός μας είναι το Μόναχο. Σκοπός του ταξιδιού είναι να επισκεφτούμε το Oktoberfest, αλλά και να ανακαλύψουμε τη Βαβαρία. Το κεντρικό σημείο της πόλης είναι η πλατεία Marienplatz, όπου όλες τις ώρες της μέρας επικρατεί μια γιορτινή ατμόσφαιρα. Πρώτη στάση είναι η κήπη και το ανάκτορο του Λουδοβίκου. Ήταν η πρώτη κατοικία του και χαρακτηριστικό του είναι η κήπη και οι τεχνητές λίμνες που το περιβάλλουν. Πρόκειται για ένα τεράστιο πάρκο, όπου κανείς μπορεί να κάνει πολλές δραστηριότητες. Άλλοι χαλαρώνουν, άλλοι διαβάζουν, άλλοι αθλούνται, άλλοι κάνουν πικνίκ Και άλλοι παρατηρούν τις πάπιες με τις ώρες, οι οποίες δίνουν τη δική τους παράσταση. εντυπωσιακά ζώα. Τα πανοραμικά πλάνα μαρτυρούν την τεράστια έκταση του πάρκου, αλλά και το επιβλητικό ανάκτορο. Εγώ ήθελα να το πω αυτό. Οι γόνδολες, μη σας κάνουν εντύπωση, έχουν διατηρηθεί καθώς σύμφωνα με την παράδοση οι ευγενείς τις χρησιμοποιούσαν για διασκέδαση.
Δίψασες. Πιστεύω ήρθε η ώρα για τις πρώτες μας μπύρες. Το Oktoberfest είναι γεγονός. Η είσοδος είναι δωρεάν, ωστόσο οι επιλογές για μπύρα και φαγητό είναι αμέτρητες και σε πολύ λογικές τιμές. Το Oktoberfest ξεκίνησε ως γαμήλιο πάρτι. Ποιου άλλου? Του Λουδοβίκου βέβαια, και συνεχίζεται μέχρι και σήμερα ως το μεγαλύτερο φεστιβάλ μπύρα στον κόσμο. Πέρα από την παραδοσιακή ενδυμασία, την οποία επιλέγουν ντόπιοι και επισκέπτες, σερβίρονται μεγάλες ποσότητες μπύρας σε ποτήρι του 1 λίτρου, όλες οι γερμανικές παραγωγές. Το γουλέντι βέβαια κορυφώνεται μέσα στις σκηνές, τις οποίες σας προτείνουμε να τις επισκεφτείτε με μία μπύρα στο χέρι, γιατί οι κρατήσεις των τραπεζιών έχουν μεγάλο κόστος και απαιτούν μεγάλες παρέες. Είναι μια εμπειρία για τους λάτρεις της μπύρας Και της καλής διασκέδασης. Bye!